Γεια σας από το www.edisvlasop.com και από τον Βαγγέλη Βλασόπουλο. Σήμερα θα κάνουμε ένα μάθημα στο Photoshop το οποίο έχει να κάνει με ανθρώπους μηχανές και μηχανές ανθρώπους. Θα δημιουργήσουμε το εφέ του Terminator. Λοιπόν, έχω βρει μια φωτογραφία εδώ πέρα του φίλου μας. Θα σας τις δώσω τις φωτογραφίες να τις βάλετε κι εσείς. Λοιπόν, είναι αυτή η φωτογραφία και αυτό που θα κάνω αρχικά στη φωτογραφία αυτή είναι να πάρω το Magic Wand Tool, να κάνω κλικ στο πεδίο πίσω από το κεφάλι του, σε αυτό το μαύρο σημείο εδώ, και με το μαύρο πρωτεύον χρώμα να πατήσω Alt και Backspace και να το βάψω μαύρο, Ctrl D για να φύγει το περίγραμμα. Επίσης θα του δώσω ένα λίγο πιο κόκκινο ύφος του φίλου μας. Θα πάω στα Adjustment Layers, θα κάνω κλικ, θα πάω στο Photo Filter, με το Warping Filter 85 θα το μεγαλώσουμε λίγο, δώσουμε έτσι ένα ύφος πιο έτσι φωτιάς. Αυτό θα αφήσουμε. Και επίσης και τώρα θα εισάγω μια δεύτερη φωτογραφία του γνωστού μας Terminator, το Terminator Salvation. Λοιπόν, με το Move Tool θα κάνω κλικ, drag and drop στην εμφάνιση στο αρχείο μας. Θα κάνω κλικ σε ένα κουτάκι, θα κάνω δεξί κλικ μέσα στη φωτογραφία, flip horizontal. Θέλω αυτό το κόκκινο μάτι να χρησιμοποιήσω, όχι αυτό με το καπνό, και θα το μικρύνω λίγο έτσι ώστε να το βλέπω, να βλέπω τι γίνεται. Κάνω προς το παρόν κλικ στο OK για επιβεβαίωση. Επειδή το μάτι του φίλου μας δεν είναι πολύ εμφανές, βλέπετε δεν μπορούμε να το δούμε πολύ καλά, θα πάμε στο background, θα πάμε στα adjustment layers, θα ανοίξουμε ένα levels προσωρινά για να βλέπουμε τι κάνουμε. Τώρα βλέπουμε το μάτι, βλέπετε τι κάνει το levels, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για άλλες δουλειές, είναι πολύ πρακτικό, εμφανίζει πολλά πράγματα από το πουθενά. Λοιπόν, με το levels ενεργοποιημένο θα πάρουμε το layer Terminator, θα χαμηλώσουμε το opacity έτσι ώστε να βλέπουμε και πίσω τι γίνεται, θα φέρουμε με το move tool, πάντα θα περιστρέψουμε το layer, θα το μικρύνουμε ακόμα περισσότερο έτσι ώστε να πέσει σωστά στα μάτια του φίλου μας. Ωραία. Προφανώς το μάτι του Terminator πρέπει να είναι μεγαλύτερο από το ανθρώπινο, νομίζω έτσι πήγαινε και στην ταινία, ωστόσο θα το μικρύνουμε ακόμα περισσότερο λίγο, νομίζω κάπου εδώ είμαστε ok. Ωραία, πατάμε το κλικ στο OK στην επιβεβαίωση, μεγαλώνουμε το opacity, το γυρίζουμε ξανά στο 100% και κάνουμε κλικ στο layer του Terminator και με το Alt πατημένο δημιουργούμε μια καινούργια μάσκα, μαύρη όμως αυτή τη φορά. Δεν μας χρειάζεται πλέον το levels, τα απενεργοποιούμε, ή μάλλον, να σας πω την αλήθεια, θα κάνουμε ακριβώς το αντίθετο τώρα. Ωραία. Ξαφανίσαμε εντελώς το πρόσωπο του φίλου μας εδώ και θα πάμε τώρα στο layer του Terminator. Πατάμε το brush, με μια βούρτσα κάνουμε δεξί κλικ, με το hardness 0%, θα πάρουμε γύρω στο 25 με 30 και θα πάμε πάνω στο μάτι ή περίπου εκεί που νομίζουμε ότι είναι το μάτι και με λευκή βούρτσα, αν έχουμε μαύρο και λευκό όπως εγώ, θα πατήσουμε X για αντιστροφή χρωμάτων. Με λευκή βούρτσα λοιπόν κάνουμε κλικ και εμφανίζουμε το μάτι και που θα έπρεπε να είναι. Πολύ ωραία. Ωραία. Μετά θα μεγαλώσουμε τη βούρτσα μας πολύ περισσότερο, στο 70%, αλλά θα μειώσουμε το opacity στο 30%. Όταν λέμε opacity λέμε αυτό εδώ πάνω, έτσι, στο 30%.
και θα βάψουμε απαλά γύρω από το μάτι, έτσι ώστε να εμφανίσουμε μικρές λεπτομέρειες του Terminator, γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι στη σκιά το πρόσωπο, δεν πρέπει να φαίνεται πολύ. Μεγαλώνουμε τη βούρτσα μας στο 100 pixels. Πολύ καλά πάει. Μια χαρά. Λοιπόν, ίσως να χρειάζεται να τα σβήσουμε λίγο αυτά από εδώ. Αντιστροφή της βούρτσας, βάζουμε μαύρο για να σβήσουμε μια μάσκα. Ωραία. Και φτιάξαμε το φύλλο μας. Αν το μάτι μας φαίνεται λίγο μακριά, όπως μου φαίνεται εμένα τώρα, μπορείτε να επιλέξετε το layer και να το φέρετε λίγο πιο μέσα. Δεν υπάρχουν απαγορεύσεις αυτά με τα layers. Και φτιάξαμε το φύλλο μας, τον Terminator, μόνο που δεν είναι ο Arnold Schwarzenegger. Λοιπόν, επίσης θα του δώσουμε ένα ύφος λίγο πιο εκνευρισμένο. Θα πατήσουμε πάνω στο πιο ψηλό layer. Θα κάνουμε Ctrl, Alt, Shift και Y. Δημιουργούμε ένα layer με όλα τα παρακάτω. Θα κάνουμε Alt και Drag για να δημιουργήσουμε, Alt και Drag για να δημιουργήσουμε ένα copy του layer που μόλις φτιάξαμε. Και θα πάμε στο Filter, Liquify. Θα του δώσουμε λίγο περισσότερο νεύρο. Θα μικρύνουμε λίγο τη βούρτσα μας ακόμα περισσότερο. Μεγαλώσουμε το φρύδι. Μικρύνουμε το μάτι. Ξεχνάτε ότι είναι Terminator, δεν καταλαβαίνει από αστεία. Νομίζω τον έκανα χειρότερο από ό,τι καλύτερο. Δεν πειράζει. Καλό είναι. Και επίσης θα του δώσουμε ένα ύφος, ένα άλλο εφεδάκι ακόμα. Θα πάμε, αφού δημιουργήσουμε ένα καινούργιο layer, ξανά με Alt Drag. Θα πάμε στο Filter, Distort, Sketch, Halftone Pattern. Ανοίγει ο πίνακας με τα εφέ. Θα του δώσουμε Line. Έτσι να του δώσουμε ένα ύφος ότι τον βλέπει μια κάμερα ασφαλείας και ότι τα πήρε στο κρανίο από τον ίδιο κάμερα. Λοιπόν, επίσης θα κάνουμε Adjustment Layer, Hue Saturation, Colorize και θα το βάλουμε πράσινο για να είναι κάμερα ανοιχτός. Και αυτό είναι όλο. Λοιπόν, θα επιλέξουμε αυτά τα δύο μαζί, Merge Layers, και να δοκιμάσω κάτι τελευταίο. Θα το γυρίσω αυτό στο Multiply. Το και στο screen λίγο ίσως. Ωραία. Θα το αφήσω έτσι, να δώσω και την αίσθηση του κόκκινου βέβαια στο μάτι. Αυτό ήθελα να κρατήσω περισσότερο από όλα. Λοιπόν, όχι όμως ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, από το www.ellislashop.com δημιουργήσαμε ένα φύλλο από εκνευρισμένο, τον κάναμε από εκνευρισμένο άνθρωπο σε έναν τρομερά βλοσιρό Terminator μέσα σε λίγα μόνο βήματα. Έγινε από έτσι, έγινε από έτσι, έτσι και άμα θέλετε και έτσι. Να είστε καλά.